Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα μάλλον από την ημερομηνία πρώτα, σήμερα Σάββατο 7 Ιουνίου, θα ασχοληθούμε με το πλέον σημαντικό θέμα, το οποίο σε πρώτη φάση δεν φαίνεται να αγγίζει στην Ελλάδα, αλλά είναι χαρακτηριστικό για το πώς θα πάει η Αμερική και ο υπόλοιπος κόσμος. Είναι η κόντρα Musk-Trump. Η κόντρα του Elon Musk, του πολυεκατομμυριούχου με τις πολύ μεγάλες εταιρείες, που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην εκλογή του Donald Trump και την επιστροφή του στο Λευκό Οίκο. Και χωρίς να τα τσανάκια τους αυτά που λέμε, όπως τα λέμε, άλλως τα λέει πώς μπορούμε να το πούμε λαϊκά, και ξεκινάει μια νέα περίοδος. Αντιλάγησαν διάφορες, πώς να το πω έτσι, βαριές κουβέντες. Εντάξει, συνηθισμένοι είναι και οι δύο στο λόγο χήμα. Κανένας σου δεν είναι πολιτικός, διπλωμάτης ή κάτι άλλο για να τηρεί τα προσχήματα, ό,τι έχουν να το πούν το λένε. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Το περίεργο της υπόθεσης είναι ότι η απομάκρυνση αυτή του Elon Musk από τον Donald Trump ήρθε μετά την ανακοίνωση ότι θα πάνε να ελέγξουν τα αποθέματα χρυσού στο Fort Knox. Λοιπόν, η είδηση κυκλοφόρησε στα διεθνή μέσα, σε ελάχιστα ελληνικά, αλλά ουδής γνωρίζει αν πήγαν ή δεν πήγαν, αν βρήκαν τι βρήκαν και τι δεν βρήκαν, και η κατάσταση έγκυται, μάλλον η κατάσταση πλέον έγινε λίγο περίπλοκη με την απομάκρυνση του Elon Musk. Οπότε, τι έχουμε σε αυτές τις περιπτώσεις, πρώτα απ' όλα. Κανείς δεν γνωρίζει τι έγινε, κανείς δεν γνωρίζει το τι θα γίνει μετά. Έχουμε αυτούς τους διαξυφισμούς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκονται σε, πώς να το πω, σε τρελή κατάσταση όσον αφορά, μάλλον λάθος έκφραση, βρισκόνται σε ένα περίεργο σταυροδρόμι. Δηλαδή, όσα έχει πει ο Ντόναλντ Τραμπ στο εξωτερικό και αναφορικά με τους πολέμους, δεν φαίνεται να προχωρούν. Το μόνο που προχωράει ολοκληρώνει αυτό που είχε κάνει στην προηγούμενη θεία του στη Συρία, απομακρύνοντας τον πληθυσμό από εκεί, από Συρία και Ιράκ. Αυτό όμως κανείς δεν γνωρίζει τι θα κάνει στο άμεσο μέλλον. Δηλαδή, ανακοινώθηκε ότι θα μειώσει στρατόπεδα από 10 τελικά σε 1. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα απομακρύνει όλο τον εξοπλισμό από όλα τα στρατόπεδα και θα αφήσει τον εξοπλισμό ενός στρατόπεδου στη Συρία. Αυτό είναι ο λίγο περίεργο. Μάλλον όχι περίεργο, είναι ο λίγο πώς να το πούμε, δεν μπορεί να αποκαλύψει το κάθε στρατόπεδο μας, ακόμα και ξέραμε δηλαδή, που δεν ξέρουμε, αλλά γιατί κάθε στρατόπεδο είναι σε μια συγκεκριμένη περιοχή και επιτελεί μια συγκεκριμένη λειτουργία. Λοιπόν, απλά θα τα συμπτύξει και θα μειώσει το συνολικό αριθμό των Αμερικανών στρατιωτών που βρίσκονται εκεί. Κυρίως βρίσκονται στις κουρδικές περιοχές. Λοιπόν, στο κομμάτι της Ουκρανίας έχει ξεφύγει η κατάσταση, γιατί άλλο θέλει να κάνει ο Τραμπ, άλλο γίνεται, δεν τελειώνει, γιατί οι Ουκρανοί είναι λίγο περίεργο αν θέλουν να τελειώσουν ή όχι, γιατί έχουν πολλά θύματα. Το θέμα είναι ότι δεν θέλουν να τελειώσει οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι και κυρίως οι Βρετανοί, και απ' την άλλη ούτε και η Ρωσία θέλει να τελειώσει. Να δούμε αν θα τελειώσει και αν και εφόσον καταληφθούν το σύνολο των περιοχών που έχει αναγνωριστεί ως τμήμα της ρωσικής επικράτειας. Θα δείξει αυτό. Βέβαια ο Ζελένσκι μπορεί να χτυπιέται, να ορίεται, αλλά έχουν κυκλοφορήσει διάφορα νούμερα για εκατομμύρια νεκρούς. Έχει εφεδρίες στην Ουκρανία, αλλά δεν έχει εφεδρίες σε τόσο μάχημες ηλικίες. Δηλαδή, πώς να το πούμε, άλλο να έχεις, ξέρω εγώ, τους 20άριδες οι οποίοι τα πάνε 2 χρόνια στο στρατό, θα εκπαιδευτούν και μετά από 2 χρόνια θα είναι στα 22-24 έτοιμοι για μάχη, και άλλο να μαζέψει ότι υπάρχει πάνω από 40 μέχρι 60 και κάτω από 20. Λοιπόν, ούτε εκεί φαίνεται να του βγαίνει τον Donald Trump. Να δούμε τι θα γίνει. Βέβαια, οι Ουκρανοί πάνε σε χτυπήματα στρατηγικά, όπως αυτό με τα αεροσκάφη τα ρωσικά που χτύπησαν, τα στρατηγικά βομβαρδιστικά. Θα δείξει πώς θα πάει αυτό. Τώρα, όσον αφορά την οικονομία, η οικονομία είναι χάλια.
η παγκόσμια οικονομία, το βλέπετε από τα νούμερα που κυκλοφορούν. Δεν περιμένετε εμένα να σας το πω, μάλλον εμείς σας το λέμε από ό,τι που ξεκίνησε το κανάλι, αφού κάναμε μια εισαγωγική σειρά από βίντεο, μετά σας περιγράφουμε την κατάσταση πώς είναι και πώς λειτουργεί. Δείτε τα νούμερα, δείτε ότι όλα πάνε χάλια. Αναφορικά με τα μακροοικονομικά της Γερμανίας, μάλλον μας δουλεύουν, το είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, ότι δεν μπορεί να έχει ανάπτυξη για να είναι χάλια η καταναλωτική εμπιστοσύνη, το επιχειρηματικό κλίμα και όλα αυτά. Κάπου δεν είναι συντονισμένη πώς να το πω, η προπαγάνδα που θέλουν να κάνουν. Και γενικότερα είμαστε σε μια κατάσταση έκρηθμη, η οποία ουδής γνωρίζει τι θα γίνει, πότε θα σκάσει και τι θα σκάσει. Τα χρηματιστήρια σιγά σιγά σταθερά ανεβαίνουν. Λοιπόν, είναι φούσκα. Θα δείξει. Δεν μπορούμε να σας πούμε, αλλά κάποια στιγμή θα σκάσει ένα ωραίο, πώς να το πω, μια ωραία χρεοκοπιούλα. Να δούμε πού θα σκάσει και τι χρεοκοπία θα είναι. Να σημειώσουμε σε αυτό το σημείο. Εμείς το έχουμε στο βίντεο χρεοκοπία. Αν έρχεται ή δεν έρχεται. Λοιπόν, έχουν αρχίσει πολλοί να αναφέρονται στην έκφραση χρεοκοπία. Δεν σχολιάζουμε κανέναν, γιατί απλά δεν έχουμε το σύνολο των πληροφοριών που έχει και τα λέει. Μπορεί κάποιο να λέει να πει τη γνώμη του, μπορεί κάποιο να πει την πίκρα του, μπορεί κάποιο να πει για κλικ. Εμείς έχουμε πει ότι το κανάλι αυτό αποτελείται από δημοσιογράφους χρόνια και προσπαθούμε να κάνουμε τη δουλειά, να εκλαϊκεύσουμε την κατάσταση, γιατί δεν περνάει στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Όπως θέλετε πριν. Δεν περνάει. Και επίσης ο περισσότερος κόσμος δεν βλέπει. Και προσπαθώντας να εκλαϊκεύσουμε την κατάσταση, οι διηλικίες του καναλιού είναι μεγάλες. Το ξέρουμε. Και σας λέμε ότι αν θέλαμε να τρώμε σουβλάκια και να δείχνουμε μαγιό, θα δείχναμε, δεν είναι δύσκολο. Παίρνεις μια κάμερα και πας και δείχνεις. Το θέμα είναι να του πεις μεγαλέ. Κοίταξε, μπορεί να γίνει αυτό. Μπορεί να γίνει εκείνο. Έχουμε 1, 2, 3, 4 σημεία που δεν είναι καλά. Οπότε δεν είμαστε στην εποχή που πάμε, δανειζόμαστε και παίρνουμε διακοποδάνεια, μετοχοδάνεια και οτιδήποτε άλλο. Και έχουμε πει και στο άλλο για τις δουλειές που θα τις αντικαταστήσει τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε δώσει και παραδείγματα. Παράδειγμα στην Ιαπωνία, ρεσεψιόν είναι ρομπότ, δεινόσαυροι, Godzilla. Έχει διάφορα που είναι. Έχουν ήδη έτοιμα τα αυτοκίνητα. Το έχουμε ξεφύγει να πάμε στο οικονομικό κομμάτι. Το Donald Trump, γιατί το βίντεο αυτό είναι για Συρία και για Αμερική. Λοιπόν, η απομάκρυνση λοιπόν του Elon Musk από το επιτελείο του Donald Trump προφανώς δείχνει νέα εποχή στην όλη διαδικασία. Μην κοιτάτε τι λένε. Να κοιτάτε τι γίνεται από κάτω. Γιατί όπως σας είχαμε πει με τους δασμούς, μπορείτε να δείτε το βίντεο, επιβάλλει δασμούς ο Τραμπ, αλλά επί της ουσίας τους επιβάλλει για να τους αναβάλει και για να συζητήσει από κάτω, να τους αναγκάσει να είναι οι όροι ευνοϊκότεροι για την Αμερική, να τους προλάβει. Και σας είπαμε επίσης για την Νότιο Κορέα, η οποία η χώρα αυτή, μια εξαιρετικά σοβαρή χώρα, μια εξαιρετικά βιομηχανοποιημένη χώρα, η στη δική μας πάρα πολλά καράβια φτιάχνουν εκεί. Μπορείτε τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στον δρόμο, τις τηλεοράσεις, ό,τι υπάρχει. Κινητά, είναι παντού μέσα. Είναι τεχνολογικά οι άνθρωποι εξαιρετικά ανεπτυγμένοι. Οι Τούρκοι βέβαια τους έχουν προσεγγίσει για να πάρουν τεχνολογία για τα οπλικά συστήματα. Έχουν πάρει. Εμείς κοιμόμαστε στο έτοιμο του δικαίου. Μας πιάνει αριστερόστροφη, δικαιωματική, πώς το λένε, έτσι, επαναστατική κατάσταση. Αλλά ρε παιδιά, ο άνθρωπος πολεμικών από το που εμφανίστηκε στη γη. Πάντα πόλεμο κάνει. Το να κάτσει εσύ να λες εγώ δεν έχω όπλα, αλλά όλοι οι άλλοι έχουν όπλα, και τότε δεν λέγεσαι ειρηνιστής, κάτι άλλο λέγεσαι. Λοιπόν, και επίσης τα όπλα φέρουν λεφτά. Ποιον βλέπεις? Τουρκία. Δες τι ανακοινώνει η χώρα, τι ανακοινώνει οι οργανισμοί για αυτή. Οι εξαγωγές οπλικών συστημάτων είναι το νούμερο 2 στην Τουρκία. Και επειδή κάποιος μας έστειλε ένα βίντεο, μάλλον έστειλε ένα μήνυμα για ένα βίντεο που είχαμε κάνει πολύ παλιά για την Τουρκία, ήταν πολύ γενικόλογο. Όποιο τομέα και να πιάσεις, φτιάχνεις δεκάδες βίντεο για να πεις τι κάνουν. Και δεν έχει σημασία το τάδε όπλο, τι κάνει, τι δεν κάνει. Το θέμα είναι ότι πουλάει. Και πουλάνε όλα. Πρώτος είναι ο αγροτοκτηνοτροφικός τομέας. Και δεύτερον, το οποίο εμείς το διαλύσαμε λόγω Ευρωπαϊκής Ενώσεως, δεν ξέραμε να βρούμε τρόπους και να διατηρηθεί ο τομέας και να πληρώνονται οι άνθρωποι και να μείνουν στις περιοχές του, τα διάσαμε όλα. Και τους χώσαμε σε αστικά κέντρα μόνο στην εστίαση και στον τουρισμό, και δεν υπάρχει τίποτα άλλο στον κόσμο. Λοιπόν, θα δεις, νούμερο 1 είναι το αγροτοκτηνοτροφικός τομέας και έχει σχετική επάρκεια η Τουρκία, με ό,τι αυτό συνεπάγεται στρατηγικά. Και νούμερο 2 είναι τα οπλικά συστήματα.
πουλάει όπλα παντού. Θα σας κάνω στο μέλλον ένα βίντεο. Λοιπόν, γυρίζουμε πίσω γιατί ξεφύγαμε εκεί πέρα στο δεκάλεπτο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ο Ντόναλντ Τραμπ πλέον θα έχει είτε ολοκλήρωσε το έργο του ο Elon Musk, δηλαδή αυτές τις απολύσεις που έλεγε θα κάνει, καθάρισε αυτό που ήταν να καθαρίσει. Σας είπαμε ότι καλύτερα να τους απολύσεις όλους και να προσλάβεις τους μισούς, είναι διαφορετική η κατάσταση, παρά να απολύσεις κάποιους. Και όπως είδατε δεν άνοιξε μύτη. Υπάρχουν κάποιες γκρίνιες από τους δημοκρατικούς, αλλά μέχρι εκεί. Ο Τραμπ έχει, πώς να το πω, έχει προχωρήσει σε πολλές αλλαγές. Το θέμα δεν είναι αν θα τις κάνει, θέλει να τις κάνει τις αλλαγές. Το θέμα είναι αν θα εφαρμοστούν. Και λέμε το εξής από εδώ και φαίνεται και το λένε όλοι οι διεθνείς, όσοι κάνουν διεθνή ρεπορτάζ το ξέρουν. Λοιπόν, ότι το ανώτατο δικαστήριο το ελέγχουν οι Ρεπουμπλικάνοι. Οπότε, ό,τι πάει εκεί πάνω θα βγει υπέρ του Τραμπ. Γι' αυτό ας μην γράφουμε πανηγύρες, μην γράφουμε κάποια πανηγυρικά ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Υπάρχει τραμπολαγνία, είναι και τραμποπιθετικότητα. Δηλαδή είναι υπέρ του Τραμπ και κατά του Τραμπ, αυτό λέμε. Λοιπόν, ο Τραμπ είναι πρόεδρος των ΗΠΑ. Το λέμε εδώ. Δεν είναι πρόεδρος ούτε της Τουρκίας, ούτε της Ελλάδος, ούτε της Κίνας, ούτε της Αφρικής. Λοιπόν, είτε ολοκλήρωσε τη δουλειά και τον έδιωξε, είτε ήρθε σε συμφωνία με το βαθύ κράτος, το οποίο τα έχει κάνει μπάχαλο, Biden, δηλαδή η κατάσταση Biden, έγινε το έλα να δεις. Μέχρι οι ίδιοι οι δημοκρατικοί θέλουν να μαζευτεί και η κατάσταση της woke ατζέντας, woke κουλτούρας, όπως το λένε, που έχει ξεφύγει, αλλά και όλα τα υπόλοιπα, το πώς κινείται η Αμερική, είχε κοντίνει πάρα πολύ η Αμερική στο διεθνές σύστημα. Χαρακτηριστικό είναι ότι ο Τζο Biden δεν ανέβαλε, δεν άλλαξε καμία κύρωση από αυτές που είχε επιβάλει ο Τραμπ στην Κίνα, της διατήρησης σχολές. Αλλά αυτό δεν ήταν πουθενά. Έτσι, βλέπαμε άλλα, τα δικαιωματικά. Λοιπόν, είτε λοιπόν ολοκλήρωσε ο Μάσκ, είτε υπάρχει συμφωνία με το βαθύ κράτος, που θα το δούμε αυτό στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Το πώς θα εξελιχθεί. Και από πού θα φανεί, από τον πόλεμο που θα έχει. Και έχουν γίνει και κάποια περίεργα περιστατικά, τα οποία έχουν βγει υπέρ του Τραμπ. Δηλαδή κάποια τρομοκρατικά, όπως αυτό στο Κολοράντο, όπου του δίνουν ευκαιρία να κάνει πιο εύκολα αυτά που θέλει. Λοιπόν, οικονομικά οι ΗΠΑ είναι χάλια. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει και πώς θα εξελιχθεί. Κάποιοι διατείνονται ότι μετά το τέλος του καλοκαιριού, όταν έχουν να πληρωθούν κάποια ομόλογα, η Κίνα θα πιέσει για να εξαργυρώσει και θα σκάσουν και θα έχουμε οικονομικό γεγονός, το πω έτσι. Να δούμε. Εμείς από εδώ λέμε ότι δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε χρονικά τίποτα. Γιατί δεν υπάρχει καμία πληροφορία, δεν υπάρχει κανένας δείκτης. Με την εκλογή του Τραμπ εκτινάχθηκαν όλα, μετά με όσα έκανε πέσανε, μετά ξανανεβήκανε, μετά πέσανε. Όλα τα επενδυτικά ή εντός εκτός επενδυτικά προϊόντα, όπως τα κρυπτονομίσματα, ας πούμε. Τώρα, παράδειγμα, το bitcoin, μια σειρά κρυπτονομίσματα είναι πάνω από 100.000 ευρώ. Έχει φτάσει μέχρι 110. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν όλα αυτά. Γιατί ο Τραμπ θέλει να αλλάξει το οικονομικό μοντέλο. Τώρα, αν θα τα ψηφιοποιήσει, θα τα κάνει, αυτό περιμένετε, θα δείξει. Δεν μπορούμε να σας πούμε τίποτα, γιατί υπάρχουν και αστάθμιτοι παράγοντες. Πάμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι, γιατί θέλουμε να βγει μεγάλο το βίντεο αυτό. Ναι, ότι το διαζύγιο Τραμπ-Μάσκ έγινε για δύο λόγους. Είτε ολοκλήρωσε τη δουλειά του και φεύγει με τρόπο αμερικάνικο, σαν πουνόπερα, είτε το κάνουν περίψουλα, είτε ήρθε σε σύγκρουση με το βαθύ κράτος, γιατί για τον Μάσκ δεχόταν διάφορες πιέσεις, οπότε και απομακρύνθηκε ο Μάσκ για να συνεχίσει ο Ντόναλντ Τραμπ. Τώρα, το δεύτερο κομμάτι είναι η Συρία. Εκεί η κατάσταση έχει περιπλακεί πάρα πολύ, γιατί εμπλέκονται πολλές χώρες. Πρώτον, Σαουδική Αραβία και Κατάρ ήρθαν σε συμφωνία, βέβαια ήθελε και η Τουρκία, αλλά δεν φαίνεται να είναι, να εκδώσουν το νέο νόμισμα της Συρίας. 2. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έδωσαν το OK για να ενταχθούν και επίσημα στο στρατό παλιά τζιχαντιστές. Όχι μόνο αυτοί που είναι με τον Αλσάρα, όπως το λέγανε, Αλτζολάνη κτλ. Και άλλοι, για να ενταχθούν εκεί. Το πρόβλημα παραμένει. Οι Κούρδοι έχουν καταθέσει πρόταση
για πλήρη αυτονομία και έλεγχο των περιοχών τους. Δεν λένε θέλουμε να εξαρτητοποιηθούμε, αυτοί έχουν το Κουρδιστάν, αλλά λένε αστυνομία, στρατό, διοικητικές υπηρεσίες θα τα έχουμε εμείς. Δεν θα υπαγόμαστε σε κανέναν. Δηλαδή δεν θα έρθει η αστυνομία του Αλσάρα να τους πει τι γίνεται. Ήδη έχουν εδώ μέσα εδώ και τόσο καιρό. Ήδη αυτό που αποκαλείται Κουρδο-Αραβική Συμμαχία, που είναι Κούρδοι, Χριστιανικοί και άλλοι αραβικοί πληθυσμοί, λειτουργεί και αυτό ενοχλεί τους Τούρκους. Τώρα, όσον αφορά, υπάρχουν όμως άλλα δύο αγκάθια. Το ένα είναι το αγκάθι των Αλευτών, που είναι στα παράλια και που αυτό θα έχει και άμεσες επιπτώσεις και στο κομμάτι του τι θα γίνει στη ΣΑΟ, στο διαμοίρασμα και στο ενεργειακό χάρτη της ευρύτερης περιοχής. Υπήρχε, παράδειγμα με την Κύπρο, υπήρχε κάποια συμφωνία επί Άσαντ. Ο τύπος αυτός ο Αλσάρα είναι ο Λόικης Αφίξης. Λοιπόν, ναι μεν αλλά. Και βλέπουμε και η Τουρκία που μπουκάρει όποτε γουστάρει εκεί μέσα όλοι οι αξιωματούχοι της και πάνε και συζητάνε με πιο συνηθισμένους ο Χακάν Φιντάν που τώρα υπουργός εξωτερικών και πριν ήταν στην MIT στην υπηρεσία πληροφοριών και πώς τον άλλο και τον έχω προχειρήσει τώρα συγγνώμη και τον άλλο μου τα υπουργούς εξωτερικών και τον έστειλε ο Ερντογάν στην MIT, δηλαδή αλλάξαν θέσεις. Πηγαίνει εκεί συνέχεια, ή ο ένας ή ο άλλος. Το ζήτημα είναι τι θα κάνει το Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει διαμηνήσει γιατί είπαμε οι Αλεβίτες είναι ερωτηματικό. Δεν πρόκειται να ανεχθεί να βαράνε οι τζιχαντιστές, όπως θέλετε, το νέο καθεστώς της Συρίας, τους Δρόζους, οι οποίοι έχουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι μέσα στο Ισραήλ. Έχει μπουκάρει στη Συρία και δεν βγαίνει, όπως έχει μπουκάρει και η Τουρκία. Και υπάρχει δήλωση του Ερντογάν και τα άλλων αξιωματούχων και του Γκουλέα ότι δεν φεύγουμε από τη Συρία. Με αυτά που έχουν πάρει αρκετά κομμάτια. Κυρίως στο βορρά και επίσης ελέγχουν και ένα μεγάλο πληθυσμό των Τουρκμάνων και από αυτούς ουσιαστικά που στρατολογούν τους τύπους που τους κάνουν τη δουλειά στη Λιβύη και αλλού. Λοιπόν, όχι θα πούμε για τη Λιβύη σε αυτό το βίντεο και τι έγινε με τη Βουλή που θα εξετάσει αν ισχύει όχι το κολυβικό μνημόνιο και όλα αυτά. Ναι, υπάρχουν επαφές της πλευράς Χάφταρ, δηλαδή του Ανατολικού Τμήματος, με την Τουρκία. Πήγαινε έρχεται ο γιος του Χάφταρ στην Τουρκία κτλ. Έχουν διαβουλεύσεις. Η ελληνική κυβέρνηση ας πρόσεχε. Αλλά αυτά τα λάθη που κάνει δεν είναι μόνο της κυβέρνησης. Δηλαδή δεν κάνει λάθη. Ό,τι λάθος κάνει ο Μητσοτάκης, ο Τσίπρας, ο οποιοδήποτε είναι πρωθυπουργός τέλος πάντων. Να ρίξουμε τα δύο τελευταία ονόματα. Δεν έχει να κάνει ότι αφορούν τον ίδιο. Αφορούν τη χώρα. Γιατί αυτό που λένε στην διπλωματία, οι χώρες έχουν συνέχεια. Και μπορεί να απαντήσει κάποιος, ναι, αλλά πως έχει νομιμοποίηση να κάνει κάτι. Εντάξει. Γιατί όταν εγώ ρώτησα κάποιον για συγκεκριμένο θέμα, δεν θα πω τώρα ποιο είναι, πού το γράφει αυτό στο πρόγραμμά του που το έκανε, γύρισε και μου έδειξε ένα κομμάτι που δεν έγραφε τίποτα, πολύ γενικό λόγο. Λοιπόν, ωραία. Και είπαμε τους δρόμους θα τους υπερασπίσει το Ισραήλ. Το Ισραήλ συνεχίζει να χτυπά συνέχεια εντός Συρίας. Έχουν κυκλοφορήσει διάφορες πληροφορίες για dogfights, δηλαδή όπως αυτά που είναι στο Αιγαίο, μεταξύ Ισραηλινής και τουρκικής πολεμικής αεροπορίας. Βέβαια αυτό είναι περίεργο, γιατί η τουρκική αεροπορία έχει ελάχιστα F-16. Λέω ελάχιστα, ελάχιστα πόλεμα. Μπορούν να αντιμετωπίσουν τα Ισραηλινά. Η Ισραηλινή αεροπορία είναι η κορυφαία της περιοχής. Όχι ότι η δική μας πιλότη δεν είναι καλύτερη, είναι εξαιρετική, είναι άριστη. Αλλά εμείς δεν έχουμε ακόμα F-35, ούτε έχουμε F-15. Ούτε έχουμε πταμένα τάγκερ. Αυτό είναι από άποψη υλικό-τεχνικού εξοπλισμού κυρίως. Οπότε είναι αδιανόητο δηλαδή να μπορέσει η τουρκική αεροπορία να σηκώσει κάτι τέτοιο. Και η τουρκική οικονομία έχει προβληματάκι. Μην ξαναπούμε τώρα ότι με τον Πάστορα Μπράνσον τον πήρε τηλέφωνο και του είπε ή τον απελευθερώνει, σου ρίχνω τη λίρα στα τάρταρα. Ο Ντόναλντ Τραμπ στο Ερντογάν μπορεί να είναι φίλος του, αλλά είπαμε είναι πρόεδρος της Αμερικής. Λοιπόν, οπότε αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τη Συρία. Όλο αυτό το κομμάτι έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον γιατί δεν έχουν εμπλακεί μόνο οι ΗΠΑ, το Ισραήλ που δεν θέλει τα τζιχάντια δίπλα του, η Τουρκία που θέλει να μπουκάρει και να ελέγξει παρακάτω με οποιοδήποτε τρόπο, το Κατάρ που χώνει λεφτά, η Σαουδική Αραβία που δεν θέλει να χάσει τους ευρύτερους ανταγωνισμούς στον αραβικό και στον μουσουλμανικό κόσμο από το Εμμυράτο του Κατάρ.
έχει εμπλακεί μέχρι και η Κίνα, η οποία έχει δηλώσει ότι είναι υπέρ της, της συνοχής της Συρίας, με ό,τι αυτό μεταφράζεται. Ξαναλέμε και το έχουμε πει από την αρχή εδώ, ότι με το που ξεκίνησε ο πόλεμος της Συρίας, η Κίνα είχε ένα στολίσκο στα ανοιχτά. Και με δικές μας πληροφορίες από ανθρώπους της Συρίας, είχε ξεκινήσει, πριν μπουκάρουν οι τζιχαντιστές, είχε αναλάβει την ανοικοδόμηση στο Χαλέπι. Τώρα τι είχε αναλάβει ακριβώς, δεν μας είπαν ότι ανέλαβε να χτίσει πολυκατοικίες, διαμερίσματα, ή δρόμους ή υποδομές, αλλά είχε εμπλακεί ήδη. Οπότε δεν παίζει η κατάσταση αυτή. Και επίσης και οι Ινδοί ψιλοπαίρνουν το μέρος των Ισραηλινών μετά τα πρόσφατα γεγονότα κάτω στο Κασμίρ και την Ινδοπακιστανική σύγκρουση, και ήδη έχουν προχωρήσει κατά της Τουρκίας. Αυτό πρέπει να το κάνουμε το βίντεο, σε εμπάργους οτιδήποτε άλλο, και όταν μια χώρα 1,5 δισεκατομμυρίου σε μπλοκάρει, κατοίκων εννοώ, που το 1,5 δισεκατομμύριο στα 8,5 είναι πολύ μεγάλο νούμερο, 22,5-23% που είναι, όταν τρως πόρτα από τα 22,5%, πρέπει να αρχίσει να το σκέφτεσαι, και αυτό δεν γυρίζει πίσω. Μπορεί βέβαια ο Ερντογάν να πήγε να μάζεψε τον Πακιστανό και τον Αζερμπαϊτζανό και να παίζουν τουρκικές χώρες και τουρκμανικές και τουρκικές γλώσσες κτλ. Αλλά η Ινδία είναι πολύ μεγάλη χώρα. Και είναι χώρα με τεράστια ανάπτυξη. Έχει περάσει την Κίνα. Δείτε το βίντεο. Και σε πληθυσμό. Λοιπόν, και οπότε βλέπουμε ότι θα γίνει η Συρία με την εμπλοκή όλων. Κρατάμε και τη δήλωση του Ρούμπιο ότι είναι στα πρόθυρα εμφυλίου και θα σπάσει στα 3 ή 4 κομμάτια. Θα δούμε. Γιατί για την Τουρκία υπάρχουν σενάρια από το 70 ότι σπάει από 3 μέχρι 7 κομμάτια. Μια χαρά ζει και βασιλεύει και ανακατεύεται παντού. Ανακατεύεται στην Αφρική, από τη βόρεια μέχρι τη νότια, ανακατεύεται στη Χερσόνησο του Έμμου στα Βαλκάνια, ανακατεύεται στην Αιγύση και Μέση Ανατολή, έχει στρατό στο Κατάρ, έχει στρατό στο Σομαλία, έχει αναλάβει να υπερασπίσει, λέει, την ΑΟΣ της Σομαλίας, όχι τα χωρικά ένωτα, αυτή η χώρα, την ΑΟΣ της Σομαλίας. Έχει στείλει εκεί κάτω γεωτρύπανο και ερευνητικά. Εντάξει, το παίζει καλά το παιχνιδάκι. Για κάποιους πρόβλημα θα διαλυθεί. Θα διαλυθεί, δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω, βλέπουμε. Αλλά η Συρία σίγουρα είναι μεγάλο κεφάλαιο για την ευρύτερη περιοχή σε ένα παγκόσμιο σύστημα μεγάλων και πολύ μεγάλων λαών, οι οποίες βρίσκονται ήδη σε εξέλιξη. Δηλαδή η Αμερική έχει κοντίνει, το λέμε εδώ καιρό και πάρα πολλά χρόνια, από το τέλος της δεύτερης διακυβέρνησης του Ομπάμα, έχει κοντίνει σιγά σιγά. Ο Τραμπ έβαλε στο στόχαστρο την Κίνα. Μας είχε πει είχε γράψει ένα σχόλιο ένας φίλος εδώ, δεν ξέρω αν συνεχίζει να βλέπει τα βίντεο, για την Κίνα, και το απαντήσαμε, δεν τους ξέρουμε. Εμείς είμαστε με τους δυτικούς, με αυτούς συναναστρεφόμαστε, με αυτούς εκπαιδευόμαστε, αυτούς ξέρουμε. Έχουμε μία επαφή έστω και ιστορική και με το κομμάτι το ανατολικό το δικό μας, αλλά η Κίνα είναι πάρα πολύ μακριά. Δεν την ξέρουμε την Κίνα. Θα σας πω ένα περιστατικό, ότι είχε ανεβάσει κάποιος μία φωτογραφία ασπρόμαυρη από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, εκεί που ξέρω εγώ, αν θυμάμαι καλά, έλεγε οι Ιάπωνες αξιωματικοί την είχαν κακοποιήσει σεξουαλικά, τέλος πάντων μία Κινέζα, η οποία έχει αυτό το ύφος των Κινέζων που δεν ξέρεις, δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι χαρούμενοι, αν δεν είναι, αν είναι λυπημένοι. Έχουν εκεί τη συγκεκριμένη εκφρασή τους οι άνθρωποι αυτοί, που εμείς δεν την ξέρουμε. Δηλαδή έχουν αυτό το... Δεν μπορούμε να... κάποιος αν έχει ζήσει στην Κίνα. Και γράφαν από κάτω ένα σώρο σχόλια. Ουσιαστικά ο ένας, ας μην το πούμε βρίζοντας, ας πούμε, κατηγόρωτας τον άλλον ότι δεν ξέρει. Εντάξει, έλεγε ο ένας, ξέρω εγώ, ότι τόσα που τις κάνανε, αυτή χαμογελάει. Κοίτα τι είναι το κινέζικο έθνος. Έγραψε ο άλλος, δεν χαμογελάει, αυτή είναι η φάτσα. Έγραψε ο άλλος, δεν τις κάναν τίποτα, τώρα θα τους σκοτώσει. Μια φωτογραφία τώρα. Λοιπόν, δεν τους ξέρουμε τους ανθρώπους αυτούς. Και μάλλον δεν τους έχουν καταλάβει και οι δυτικοί. Γιατί η Κίνα έχεις βάλει παντού. Δείτε για την Αφρική. Είναι παντού.
είναι θέμα χρόνου να γίνει πρώτη οικονομική δύναμη με βάση το εμπόριο, αλλά να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Γιατί με τους δασμούς που βάζει ο Τραμπ δεν μπορείς να... Ο Τραμπ έτυχε. Μπορεί να τους έβαζε η Καμάλα Χάρις. Έτσι δεν έχει κάνει με αυτό. Θα ήταν υποχρεωμένη να ακολουθήσει την ίδια πολιτική στο κομμάτι των δασμών, γιατί δεν βγαίνουν τα κουκιά για την αμερικανική οικονομία. Λοιπόν, να δούμε πώς θα εξελιχθεί στο κομμάτι αυτό, και ότι έχει ψιλοπαγώσει αυτή η κίνεζο-αμερικανική διαπραγμάτευση, ας το πούμε έτσι. Πάντως υπάρχουν, το είπαμε στο προηγούμενο αυτό, υπάρχουν 3 έως 7 συμφωνίες έτοιμες. Λοιπόν, βλέποντας λοιπόν τι θα γίνει, παρακολουθώντας τα γεγονότα, να είστε καλά, καλή συνέχεια μέχρι το επόμενο βίντεο σε ό,τι και αν κάνετε.